Αθήνα, πολιτιστική πρωτεύουσα της Ευρώπης 1985, θα παρακολουθήσετε μια επιθεώρηση που γράφτηκε, σκηνοθετήθηκε και παίζεται από φίλους και μέλη του ΚΚΕ εσωτερικού, όλους γνήσιους ερασιτέχνες, δηλαδή εραστές της τέχνης, χαρακτηριστικό άλλωστε που προσδιορίζει το χώρο μας. Ο τίτλος της επιθεώρησης είναι «Ας τελειώνουν οι χωροί». Κείμενα Γιώργος Λιγνός, Μπάμπης Ζαφυράτος. Σκηνοθεσία Χρήστος Δημόπουλος. Μουσική Πάνος Τσαπάρας. Σκηνικά κοστούμια, όλοι το καταδύναμη, καταλαβαίνετε τώρα. Παίζουν με αλφαβητική σειρά Τούλα Χριστίδου, Μάιρα Σταθοπούλου, Νικήτας Λιοναράκης, Γιώργος Λιγνός, Αντώνης Λέπουρας, Νάνση Κοντομήτρου, Δημήτρης Κατσαρέλης, Γιάννα Κάζου, Μπάμπης Ζαφυράτος, Δημήτρης Διονυσιάδης, Μανώλης Δελιγιαννάκης. Ακούγεται και η φωνή του σκηνοθέτη. Και μία δήλωση που μόλις τώρα έκαναν οι συντελεστές του έργου. Η παράσταση αυτή με κανένα τρόπο δεν μπορεί να ενταχθεί στα πλαίσια των εκδηλώσεων Αθήνα Πολιτιστική Πρωτεύουσα, όπως συστηματικά, σκόπιμα και προβοκατόρικα αναφέρεται στα μέσα μαζικής ενύπνωσης. Φαντώματα και τα καβελώματα δεν τραβάει αλλαγή. Φίλε μου και σύντροφε με ρωμαϊκή. Και στα αρχαία μας ερήπια με τους ήλιους μας στον νόμο, με πυραμίδες και ροκ στο μπαρόκ του Πασόκ στάσαμε τον τρίτο δρόμο. Ας τελειώνουν οι χωροί μ' όλα τα καμώματα και τα νεφελώματα και εκεί πια η αλλαγή πίσω στα ερήπια αποτελματοφή. Στο Θησίο, στην Ακρόπολη, τα παλιά με τις κολόνες, με τρελό καλπασμό του Πασόκ το σεισμό, δικαιώνονται οι αγώνες. Ας τελειώνουν οι χωροί, μάρκων και θεάματα δεν θα βρουν οράματα βρε, και εκεί γίνει η αλλαγή σε ένα τσίρκο νούμερο που ακροβατεί. Πράσινα πυροτεχνήματα χτίζουν άπειρες Ελλάδες, μα μονάχα μ' αυτά δεν θα πάμε μπροστά, ούτε και στο 3000.
πλέον. 5 χρόνια διάκοπης πορείας σε αυτή την έρημο με ξεθεώσανε. Λαέ, σκάσε, σκάσε και όδευε, με θέλει όλη η χώρα. Θυμάσαι, σύ είπας κι εγώ επίστεψά σε. Τώρα πίστεψε με κι εσύ και μη ερεύνα. Πιστεύω, Αλλά ο σοσιαλισμός θέλει θυσίες. Θέλει τη δικιά σου συμμετοχή. Θέλει τη δικιά σου συμπαράταξη παρά το δικό μου πιστεύω. Σίγουρα έχεις δίκιο, αλλά μεγάλε προφήτη, αυτή η καμένη γη τέλος δεν έχει. Βέβαια, το λέω, με τη δικιά μου θέληση βρίσκομαι εδώ. Αφού είναι έτσι, άρον των κραβατών σου και περιπάτη. Ναι, θα σηκωθώ με μια στιγμούλα. Άκουσον με. Είπες θα χτίσουμε στην άμμο και εγώ πίσω σου υπάγω. Είπες θα οργώσουμε τις τάχτες και είπα «Συ Κύριος ο Θεός μου». Οβούλεσαι αυτό πίσω. Όμως μεγάλε οδηγέ, ούτε ένα χάρτη εδώ κάσμη, ούτε μια τόση δάση με το κούλα άφηκασε προς εμέ. Κι αυτός ο μπούζουλας που σκέφτηκα να πάρω, έτερα δείκνηση. Εσύ μιλάς για Ανατολή και εγώ στη Δύση βρίσκομαι. Εσύ με αναβιβάζεις στα Ζανίθ και εγώ βουλιάζω στα Ναδύρ. Και εσύ Μωυσή, μονάχα συμπαράταξη και κόντρα συμπαράταξη. Μη βλασφημείς λαέ, μα μόνο σκέψου. Άνεφε σου προς τι να πορευθόμεν, άνεφε σου προς τι η δική μου δόξα. Κι άμα στο κάτω-κάτω της γραφής μόνος μου πορευθήσομαι, εσύ τι έμελε γενέστε, πώς θα βρέσκες τη γη της επαγγελίας. Άνεφε σου τι εστιν σοσιαλισμός, λείψει η πορεία σου τι θα σου, πώς θα βγαινες απ' τα δεινά, πώς θα ίγγιζες το τέρμα. Μόνος εγώ ευουλόμην πορευθεί, σύ όμως τι ήθελες ποιήσει άνεφε μου. Εσκέφθης ότι της ήθελήσει υπηρετώ, ότι της βουλήσει υπακούω. Ας πηγαίνω μπροστά, εσύ εν τέλει είσαι ο μπροστάρης. Μεγάλε, ένδοξε και τιμημένε. Σπρώξον με λοιπόν να πορευθώ, βίασον με ή να οδεύσω, μαστίγωσον με ή να καλπάσω. Σύ οδηγείς με ή να καθίσεις εκ δεξιών του πατρός. Μέμνησο. Κύριε Ανδρέα, Μωυσή και Γέσα. Μα ούτω γυμνός και παίρνεις και ο λιγοπτώμα που θα είμαι στο τέρμα, τι χρειάζεται έχεις. Λαέ γιγνώσκης, εκέκραξα προσέ. Δεν είναι ο σοσιαλισμός αυτός σκοπός μας, μα η πορεία η αιματηρά εν μέσω της ερήμου. Σκάσε λοιπόν λαέ μου και πορεύω. Μακάρι οι πεινώντες, μακάρι οι διψώντες, και οι οδηπόροι πιο μακάρι. Εγώ δε ορθώς τον δρόμο θέλει δείξε. Ποιο δρόμο όμως ο Μωυσή? Αυτόν που πάει δεξιά, αυτόν εξεβονίμων, τον τρίτον ή τον τέταρτο και βάλε. Απόλυσα στην πίστην σου, ουέ, κουράγιο ποιη και θα δεις. Άλλη του παρισάν με ο Μωυσή. Δεν είναι θαύμα, δεν είναι θαύμα βέβηλε. Είναι αποτέλεσμα της συνετής μου οικονομικής πολιτικής. Είναι το μάνα που σου πρέπει. Μάνα, γιατί με γέννησες! Μια φουρνή και μια μάρξ με τραβάς μες στα καλέ. Μου θα πλάξε καλέ, είσαι χρυσαυγός μου σάρξε, ή εγώ λιγάκι πλάξε. Πάω για σοσιαλισμό, μου πηγαίνεις σαν Σιμώνη. Δεν με χωράει πια η γη, κι απ' το καημό θα σβήσω. Για να εδώ τιμήσω
σηκώσουν με την τέντα πάνω απ' την Ελλάδα. Εμπρός βοηθάτε να σηκώσουν με την τέντα πάνω απ' την Ελλάδα. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Το σχόλιο μας για την ταινία που πριν από λίγο παρακολουθήσατε και δεν καταλάβατε. Είναι η τελευταία ταινία του αφιερώματός μας στον μεγάλο Ιαπωνέζο σκηνοθέτη Χωραμούτο Καπελάκη. Όπως σε όλες τις ταινίες της τριλογίας του διάσημου σκηνοθέτη, έτσι και σε αυτήν, κεντρικός ήρωας είναι πάντα ο κόκκινος σαμουράι. Η σημερινή ταινία ήταν και το τέλος της τριλογίας. Ένα τέλος δραματικό, μα πάνω απ' όλα ένα τέλος επαναστατικό. Θα θυμάστε βέβαια την προηγούμενη μας ταινία, τον περίφημο Θρόνο του Αίματος. Εκεί ο σαμουράι είχε εμπλακεί σε ένα δραματικό αγώνα για το προχώρημα της αλλαγής του άρχοντα της Πράσινης Παγόδας. Η υποστήριξη του σαμουράι, τόσο στο Συμβούλιο των Ευγενών, όσο και στις συμπλοκές μεταξύ των διάφορων συμμοριών, είχε δώσει τελικά τις 13 απαραίτητες ψήφους, έτσι ώστε στο Θρόνο του Αίματος ανέβηκε ο εκπρόσωπος των μικρών και μεσαίων φεουδαρχών, ο περίφημος Χρυστακή. Στην απόψινή μας όμως ταινία, τα πράγματα είναι λίγο διαφορετικά για τον ήρωά μας.
Εδώ είδαμε τον ήρωά μας να αυτοκτονεί κατ' εντολή του άρχοντα της Πράσινης Παγόδας. Το γιατί δεν το ξέρει κανείς, ούτε και ο ίδιος ο Σαμουράι. Είναι χαρακτηριστική η τελευταία φράση του πριν πεθάνει. Ένας είναι ο Σαμουράι, όλοι οι άλλοι είναι απλώς Ιαπωνέζοι. Κυρίες και κύριοι, η κινηματογραφική βραδιά, εκτός από την ταινία που ήδη παρακολουθήσατε, εξασφάλισε και κάτι άλλο. Μια ζωντανή συνέντευξη με το διάσημο ηθοποιό της ταινίας Χαρακίρι. Η πρώτη ερώτησή μας στον διάσημο ηθοποιό είναι πώς αισθάνεστε μετά την τόσο συγκλονιστική σας ερμηνεία. Ο διάσημος ηθοποιός μας είπε ότι το χαρακίρι είναι μια ανεπανάληπτη εμπειρία και πιστεύει πως ένα χαρακίρι κάθε 4 χρόνια είναι μια αφέμαξη πάρα πολύ ωραία. Αυτό που χρειάζεται, λέει, είναι μια πειθαρχία, μια αυτοπειθαρχία επαναστατική. Θα ρωτήσουμε τώρα τι άλλο ένιωσε μετά από αυτήν την ερμηνεία. Μας είπε πως ένιωσε μία πτώση στομάχου, καθώς και μία ελαφρά πτώση ποσοστών. Θα το ρωτήσουμε αν θα ξανά παίζε σε μια τέτοια ταινία, δηλαδή αν θα ξανά έκανε χαρακίρι. Μας είπε πως θα ξαναπαίξει όσες φορές το ζητήσει ο διάσημος καλλιτεχνικός του πράκτορας Μιχάλη Γκορμπάτζο. Και μια τελευταία ερώτηση στον διάσημο ηθοποιό μας. Θα το ρωτήσουμε αν έρθει ποτέ στην Ελλάδα, τι θα ήθελε να κάνει. Μας είπε πως ο μοναδικός σκοπός του αν έρθει στην Ελλάδα θα είναι να ανοίξει μια σχολή χαρακίρι στον Περισσό. Κυρίες και κύριοι, αυτά για απόψε. Την άλλη Παρασκευή και πάλι μαζί με κάτι. Κυρά μου, τι φωνάζεις? Κύριε Καλοχρυσή μου, έχασα το παιδί μου, τον Πόλη. Πόλη? Τι όνομα είναι πάλι αυτό που δες στο παιδί σου, καλέ? Άκου Πόλη. Υποκουριστικός του πολιτισμός. Πολιτισμός, Πόλη. Ωραίο δεν είναι? Ώστε ο πολιτισμός είναι παιδί σου. Κατά κάποιο τρόπο ναι. Τον υιοθέτησα που λένε τον πήρα υπό την αιγίδα μου. Ήταν ορθά να βλέπεις τον κακόμοιρο. Και καλά, κυρά μου. Έτσι ξεκαπίστρωτο τα αφήνεις το παιδί σου. Όλο το καλοκαίρι μάτι δεν κλείσαμε. Μας τάραξε το σκασμένο. Και από τότε μάλιστα που του είπες ότι είστε και πρωτεύουσιάνοι, άκου καλέ πρωτεύουσιάνοι, δεν τολμάμε να του πούμε κουβέντα. Μπορεί την έχει την απάντηση έτοιμη εδώ στο στόμα. Μη μου μιλάτε μένα έτσι, είμαι πρωτεύουσιάνος εγώ. Και δώσ' του να κοπανάει εκείνο τον τέφι, με εκείνο τον τέφι. Καλά μωρέ, δεν τρέπεστε. Μωρέ τέφι, δώσε στο παιδί να παίζει. Τι να κάνουμε κυρά μου, του το χάρισε βλέπεις ο κύριος Μαρκόπουλος μας με μια αρκούδα. Παιδάκι, να μην κάνετε έτσι πια. Όχι να μην κάνω έτσι, όχι και να μην κάνω έτσι. Εκεί που πήγαινα κι εγώ η κακομοίρα να ηρεμήσω, τσα, μου ερχόταν κάτω από το παραθυρό μου και αρχίναγε. Τα παντού, τα παντού, τα παντού. Και δώσ' το πάλι τα παντού, τα παντού, τα παντού. Αμάν πια.
σε καταλαβαίνω και να πεις ότι δεν το μοσχανάθρεψα. Αχ, κυρία μου, με Χατζηδάκι κοιμότανε, με Θοδωράκι ξύπναγε και στα ενδιάμεσα ξενάκι και βάλε. Γιατί δεν έκανα για να τον αναστήσω, να τον κάνω άνθρωπο. Κατουρημένες ποδιές φίλησα. Του πήρα και 4 χρυσά από τις κάνες. Του έταξα και τα ελγίνια να παίζει κρυφτό. Τα πάντα έκανα για να τον κάνω να κατσίσχω, τίποτα αυτός, τέλος πάντων. Και εκείνος ο νονός του, να δεις αγάπη που του έχει, είναι και Γάλλος. Κι όμως κάθε 3 και λίγο τσουπ στην Αθήνα να δει το βαφτιστήρι του. Σοβαρά, Γάλλος είναι. Ωχ, τι σικ, πράγματα, τι σικ. Τι Γάλλος, ψηλός, ζουρομάλης, κούκλος. Και όνομα Ζαν Λάγκ, θαύμα, Και παρόλα αυτά, δεν καταλαβαίνω, είναι έτσι τόσο ανάποδο το χρυσό μου. Και πώς ακούω, έχει και ένα βίτσιο. Τι βίτσιο, Δηλαδή? χρηματοδοτεί εκδηλώσεις συνεχώς. Πόσα ξόδεψε σήμερα, αγάπη, του λέω. 15 μου απαντάει. Τι τώρα, δραχμές? Δραχμές, καλέ. Εκατομμύρια πάνε οι δραχμές τώρα. Βλέπω, το φυσάτε, το φυσάτε. Το φυσάμε. Αλλά σε λίγο θα μας φυσήξουνε. Και όχι τίποτα άλλο. Θα τελειώσουν τα κονδύλια και θα μας πάρουν το Υπουργείο. Και το έχω πει εγώ, το έχω πει του κακομοίρα. Αχ, αγοράκι μου, κάνε λίγο κράτη. Να πήγαινε και εσύ να παίξει μετά τα παιδάκια, να πας στους προσκόπους. Να κάνεις καμία δεντροφύτευση που έχει μαυρίσει το μάτι μας από τις φωτιές. Τίποτα εκείνο, τίποτα. Τον έστειλα και στις κατασκηνώσεις του Δήμου Αθηναίων. Και τους έπεισε να κάνουν δεξίωση. Η μαμά, λέει, θα πληρώσει. Και ποιον να μίσω ότι βρήκε να καλέσει. Καλά τώρα, ποιον άλλο το Μπέι. Ποιον Μπέι, παιδί μου, αυτός είναι εδώ κοντά. Τον Υπουργό Πολιτισμού της Κίνας. Σοβαρά. Σοβαρότατα. Πήγα και εγώ να θυμώσω. Βρε μάνα, μου λέει. Κάλτσα. Τι κάλτσα, μανάρι μου, του λέω. Κάλτσουρ, βρε μάνα. Πώς το λένε ελληνικά. Κουλτούρα. Χαμπάρι δεν έχεις πάρει εσύ τόση ώρα. Τέλος πάντων, βλέπω όμως ότι έχει από μικρό λαϊκή συνείδηση. Συνείδηση έχει, όλα κι όλα συνείδηση έχει. Όταν μου έρχονται όμως οι λογαριασμοί, εκεί να σ' έχω. Άσε το άλλο, που φέτος οργάνωσε πάρτι στη Ρωμαϊκή Αγορά. Η μάνα μου λέει, όπως έχουμε τα φωκικά 85, τα λαμπράκια 85, τα λαρισαϊκά 85. Εμείς θα κάνουμε τα μελίνια 85. Πολύ πρωτότυπο πάντως. Τι πρωτότυπο, αυτό μας έλειπε η Ρωμαϊκή Αγορά. Τώρα δεν είχαμε δικιά μας κουλτούρα, η Ρωμαϊκή μας έλειπε. Αλλά θα μου πεις, το στάδιο για την Αθήνα είναι ότι το Κολοσσέο για τη Ρώμη. Τέλος πάντων, μα δεν πρέπει να παραπονιέστε κιόλας. Άλλωστε, έρχονται και τόσοι ξένοι. Μήπως έχουμε να εξάγουμε και τίποτα άλλο εμείς? Βαβούρα, κουλτούρα εδώ και 3.000 χρόνια πια. Ψέματα. Και τι κάνουμε κάθε καλοκαίρι? Λίγο πριν τους πάμε το λογαριασμό και αφού φάει κανένα ψάπιο ψάρι, τους φέρνουμε το άλμπο με τη βαργίνα. What is this, λένε. This is culture, τους λέμε. Μένουν οι άνθρωποι και εκεί που θαυμάζουν, να και ο λογαριασμός και ούτε γάτα ούτε ζημιά. Μεγάλο πράγμα η κάλτσα, σου λέω. Μεγάλο πράγμα. Είναι αυτό που το λένε κουλτούρα. Είναι αυτό, είναι αυτό. Μήπως όλη αυτή η βαβούρα στο Ηρώδειο, στο Λιγαδιτό. Τι είναι αυτό που το λένε κουλτούρα? Τι είναι αυτό, είναι αυτό που με κάνει να νιώθω βραμούρα και να εκθέτομαι εν μέση οδό. Είναι αυτό που το λένε κουλτούρα. Τι είναι αυτό, τι είναι αυτό? Μήπως όλη αυτή η θολούρα με αρκούδες για εντυπωσιασμό? Όχι, αυτό όμως δεν είναι κουλτούρα. Όχι αυτό, όχι
όχι αυτό. Δεν χρειάζεται αυτή η γαρνιτούρα για να φτιάξουμε πολιτισμό. Χρήστο, πού είσαι ρε Χρήστο? Χρήστο! Σας παρακαλώ, πείτε στον κύριο ότι οφείλει να φέρετε ευπρεπώς μπροστά μου. Ρε Χρήστο, αφού είσαι και έβγαλα τα λαρίκια μου. Έλα ρε και βιάζομαι. Άντε βάλε μια υπογραφή εδώ πέρα στο τσάκα τσάκα. Τι έπαμε? Ο κύριος Πρόεδρος έχει δώσει σαφείς εντολάς να του ομιλούν άπαντες εις των πληθυντικών αριθμών. Ρε εσύ μη κάνεις πλάκα. Για δες ρε που σηκωθήκανε τα πόδια και κλωτσάνε το κεφάλι. Σερ Ανδρέας, δεν αντιληφθήκατε ορθώς. Σας είπα εις των πληθυντικών αριθμών. Σηκωθήκανε τα πόδια και κλωτσάνε τα κεφάλια. Δεν μου λέτε, εν πάση περιπτώσει, με δουλεύετε κι οι δυο σας. Και έπειτα που ήσασταν, σας έψαχνα παντού. Έκανα incognito ηλιοθεραπεία. Άλλωστε, ένας πρόεδρος συνεταιρισμού είναι ένας άρχον. Και ειδικά μετά τα νέα μέτρα. Θα έχετε φαντάζομαι παρατηρήσει ότι 2 στις 3 ειδήσεις στην τηλεόραση αφορούν τους συνεταιρισμούς. Του χρόνου μάλιστα σκέφτομαι να βάλω υποψηφιότητα και για πρόεδρος της Πασεγιάς. Και από εκεί και ύστερα τα ύπαντα αξιώματα στη διάθεσή μου. Ο δρόμος για τη δόξα ανοιχτός μπροστά μου. Δόξα να τη χάρη σου, Παναγία σου μελά. Για δες τον φιλοδοξίες. Καλά βάλε μια υπογραφή και παίξε παραπέρα μόνος. Το πρωτόκολλο! Το πρωτόκολλο! Μην πανικοβάλλεστε κύριε, μην πανικοβάλλεστε κύριε. Το πρωτόκολλο δεόν όπως πάντοτε τηρείται επακριβώς. Και θα σας αναφέρω μάλιστα εν είδη παραδείγματος αυτό που συνέβη κατά τη διάρκεια της χθεσινής τελετής της συγκομιδής. Ο κύριος Πρόεδρος συνεπλάκη μετά την ως συνεταιριστού, ως της προσεπάθησε να του πάρει την πρώτη θέση στο τσάμικο. Και καλά εγώ που ήμουν να το μαζέψω. Το όντι αυτό ανηρωτήθημεν άπαντες. Χρήστο, βάλε μια υπογραφή να τελειώνουμε. Περιμένει το φορτηγό για τη Γερμανία. Ολόκληρη η παρτίδα ροδάκι να κινδυνεύει να σαπίσει. Νέπτω τα σχήρας μου. Εγώ πάντως δεν υπογράφω. Δεν υπογράφω. Να, προχτές κάποιος τόλμησε να καπνίσει μπροστά μου. Τον έκοψα. Και όχι για μένα, για τον θεσμό. Κάποιος άλλος υπόγραψε σαν Κώστας. Κωνσταντίνος. Και όχι για μένα, για τον θεσμό. Και μεταξύ μας αγαπητέ, έχουμε πολύ σοβαρότερα προβλήματα. Εδώ λόγου χάρη, κανείς δεν έχει συνειδητοποιήσει ότι σαν συνεταιρισμός είμαστε ανάδελφος. Δεν έχουμε κανέναν σήμερα να σταθεί στα αιτήματά μας. Τις εξαγωγές θα κοιτάμε τώρα. Δεν υπογράφω, τελεία και παύλα. Πάμε να Σόφια. Ρε γαμώτο που τους ψωνίζω. Ο προηγούμενος με πέθανε με τη μετριοφροσύνη του και τις γαλλικούρες. Τούτος εδώ μετάραξε στο πρωτόκολλο και τις αρχαϊκούρες. Άμα πια δεν είναι δουλειά αυτή, του χρόνου πρόεδρος του συνεταιρισμού, εγώ στο κάτω-κάτω, γιατί άλλαξα και το καταστατικό. Πρόεδρος, εγώ σας λέω. Κάποιος παλιός ανάδελφος τον βρήκε κάπου. Καθίσαν, κάτι είπανε και για πολύ μιλήσανε, Φιλόδοξος δεν ήτανε, μα τη δουλειά τη γούσταρε. Δεν το πολύ κουβέντιασε, καθώς παιχνίδι έμοιασε, καθώς παιχνίδι έμοιασε. Σαν θαύμα του εμφάνηκε, οι ψήφοι πως του φτύκανε. Οι 13 που λείπανε, εύκολα μαντρωθήκανε, Καλά δεν το κατάλαβε πως λάθος τέτοιο ξέφυγε. Παλιούς γνωστούς πως ξέχασε στο πάρτι και δεν κάλεσε στο πάρτι και δεν κάλεσε. Κι αυτοί που το πιστέψανε, για εκείνα πως βελβέψανε. Πως του χεριού τους στάθανε, λάθος τα λογαριάσανε, λάθος τα λογαριάσανε.
μόνο μάγια. Κατάρα δεν λες καλύτερα. Ψηθήκαμε, Παναγίτσα μου, ψηθήκαμε. Καλοκαιράκι σου λέει ο άλλος, δροσερές βολτούλες στην ακρογιαλιά, μπανάκια. Η Αθήνα όμως βράζει. Φούρνος. Ακούνε οι Αθηναίοι 40 βαθμούς, τρέχουν όλοι στις παραλίες. Σαν πως μπορείς να κάνεις και μπάνιο. Μόλις έχεις βουτήξει μέχρι το λαιμό και ετοιμάζεσαι να κάνεις τις γαργάρες για τις αμυγδαλές σου, τσου, να σου και η τοπική οικολογική ομάδα. Στοπ, μην κολυμπάτε μολυσμένα νερά. Στο ένα γραμμάριο βρήκαμε 3 εκατομμύρια κολοβακτηρίδια, 503 ιούς διαφόρου τύπου και 2 γόπες. Κόκαλο, εσύ τι να κάνεις, βγαίνεις ή δεν βγαίνεις? Εγώ πάντως προχθές μια φορά βούτυξα. Τι έπαθα? Δεν σας λέω. Αν δεν ήμουν από του φυσικού μου πιστή στον Αντωνάκη μου, θα είχα σίγουρα συλλάβει. Αυτά είδε και ο Αντωνάκης μου και μου λέει «Μαρίκα, τέρμα, τέρμα οι συμβάσεις». «Γιατί, Αντωνάκη μου», του λέω, «σε διώξανε από τη ΔΕΗ?» «Όχι, Μαρίκα, τέρμα οι συμβατικότητες, η μιζέρια, η ρύπανση. Φέτος θα κάνουμε ελεύθερες διακοπές, φυσικές, θα πάμε κάμπινγκ». «Δεν σε αναγνωρίζω, Αντωνάκη μου», του λέω, «γιατί είναι ένας τέτοιος τσαραμπέτης, ο Θεός να σε φυλάει». Κάποιος φούρνος θα γκρεμίστηκε, λέω από μέσα μου και συνεχίζω. Μαρίκα περίμενε τη συνέχεια. Μου έρχεται λοιπόν την άλλη μέρα ο Αντωνάκης μου από το Μινιόν. Όλα κι όλα. Ο Αντωνάκης μου ψωνίζει μόνο από το Μινιόν από τότε που κοινωνικοποιήθηκε. Το έχει πάρει πολύ ζεστά με το σοσιαλισμό. Μου έρχεται λοιπόν την άλλη μέρα με έναν μπόγο 2x1. Τι είναι αυτό, Αντωνάκη? Σκηνή, μου απαντάει. Σκηνιδιάει με σαλατοτραπεζαρία και λουτροκαμπινέ. Και χωράει αυτό στο αυτοκίνητο. Μαρίκα, αγόρασα και τρέιλερ. Δεύτερη απάντηση ο Αντωνάκης μου. Και επειδή ο Αντωνάκης μου είναι και λίγο νευρικός, δεν λέω τίποτα. Τι να πω εξάλλου, τι να πω? Να του πω ότι η ξαδέλφη μου η Αρετή έχει λιόμενο δίπλα στη θάλασσα και μας δίνει τα κλειδιά να πάμε? Πώς να του το πω? Πώς να του το πω που η Αρετή ψήφισε Νέα Δημοκρατία? Είναι δεξιά και ο κύριος είναι σοσιαλιστής. Πέστε μου όμως, σας παρακαλώ πολύ, είναι σοβαρά πράγματα αυτά για σοσιαλιστές? Ξέρετε εσείς πολλούς σοσιαλιστές να τρέχουν στα κάμπινγκ? Μέχρι και ο πρώτος σοσιαλιστής της χώρας στο ξενοδοχείο πάει. Όχι, θα τρέχει με τις σκηνές στο Πορτπαγκάζ, την οικογένεια στην παγμένη πίσω με τις κουβερνάτες να βρει ερημική παραλία. Μα γίνονται αυτά τα πράγματα. Σοσιαλισμός σημαίνει αξιοπρέπεια. Πού να πάρει χαμπάρι όμως ο Αντωνάκης μου από αυτά? Και σαν να μην έφταναν όλα αυτά, ήθελε να πάμε και σε απόμερο μέρος. Μαρίκα, Χαλκιδική, μου λέει. Και μου δίνει στα χέρια ένα χάρτη. Από σήμερα είσαι συνοδηγός. Πάψε επιτέλους να είσαι μια παθητική φιγούρα στο πλευρό του άντρα. Το αυτοκίνητο βέβαια είναι στο όνομά μου. Αλλά το οδηγεί πάντα μόνο ο Αντωνάκης. Όχι πως δεν έχω δίπλωμα. Ίσα ίσα έχω και παραέχω. Και πώς το πήρα μάλιστα. Λοιπόν που λέτε, επειδή ο Αντωνάκης μου είναι πολύ δραστήριος στην τοπική οργάνωση, έρχεται μια μέρα και μου ξεφουρνίζει. Μαρίκα, δεν σου φαίνεται ότι πρέπει να συνειδητοποιηθείς λιγάκι? Δηλαδή τι, του λέω? Να νιώσεις την ιδιαιτερότητά σου σαν γυναίκα και να πας στην Αίγυπτο. Γιατί, Αντωνάκη μου, του λέω, καλά δεν είμαστε έτσι? Μαρίκα, καλά είμαστε, μου λέει θλιμμένα. Όμως σε παρακαλώ, πρέπει να πας. Άμα είναι έτσι, Αντωνάκη μου, να πάω, λέω, και σηκώνομαι και πάω. Όχι πως δεν περνάμε καλά εκεί. Ίσα ίσα, μια χαρά περνάμε. Να, τις προάλλες σηκωθήκαμε και πήγαμε στην κάτω Αχαγιά. Και μιλήσαμε με τις αγρότισσες. Και τις είπαμε ότι σήμερα πια είναι ίσες με τους άντρες τους. Συνάντησα τυχαία και μια μακρινή μου θεία εκεί. Την παίρνω λοιπόν και της λέω: Θεία, από τις 18 Οκτώβρη 1981 είσαι ίση πια με το θείο. Τι λες, μωρή, μου λέει, εγώ είσαι με αυτό το τεμπέλι, τον αφαΐρευτο, τον ακαμάτι, το μέθησο, δεν είσαι καλά, παιδί μου. Ένας Θεός ξέρει τι με κρατάει και δεν τον διώχνει από το σπίτι. Μου φαίνεται ότι η θεία δεν έχει καταλάβει τι είναι ισότητα. Γιατί όμως σας τα λέω όλα αυτά? Πώς πήρα δίπλωμα, ξεκίνησα να σας λέω και ξετράπην της κουβέντας. Μας μαζεύουν λοιπόν που λέτε μια μέρα καμιά 40 γυναίκες και μας ρωτάνε: Θέλετε να μάθετε αυτοκίνητο? Θέλουμε, λέμε εμείς. Αυτό ήταν. Μέσα σε 2 μήνες είχα το δίπλωμα στα χέρια. Ήταν το περίφημο πρόγραμμα Γυναίκα και Αυτοκίνητο του Υφυπουργείου Νέας Γενιάς για την παρεπέρα εξίσωση των 2 φύλων. Το δίπλωμα λοιπόν το πήρα. Το αυτοκίνητο όμως δεν το οδηγώ. Γιατί έτσι και τρακάρω, ποιος ξέρει τι θα μου σούρει ο Αντωνάκης μου. Γι' αυτό άσε καλύτερα. Με οδηγώ λοιπόν τον Αντωνάκη μου, φτάνουμε στη Χαλκιδική που σας έλεγα. Απόμερα ήθελες, Αντωνάκη μου. Τι απόμερα όμως που δεν υπήρχε ούτε ένα τετραγωνικό στην παραλία να στήσουμε τη σκηνή μας. Άσε πια τις σκηνές. Κάτι τεσσάρια με δώμα από πάνω. Τα βλέπει αυτά ο Αντωνάκης μου, κόκαλο. Πού να πάμε εμείς με το διάρρη?
Αχ, Αντωνάκη μου, του λέω, τι να την κάνω τη σοσιαλιστική σου συνείδηση, όχι που μου λες ότι κάτω από τον έναστρο ουρανό είμαστε όλοι ίσοι. Ευτυχώς όμως ο Αντωνάκης μου γρήγορα βρήκε το χαμένο του ηθικό. Αφού έριξε λίγες κατάρες στους πλούσιους με τις τεράστιες σκηνές τους, πιάνουν τις παραλίες του Κοσμάκη και βάζουν και καμιά φωτιά αμαλάχη. Ξεκινάμε για καβάλα, θάσο. Αχ, αρετή μου, λέω, με το λιόμενό σου σε μακαρίζω. Μπορεί να ψήφισες Νέα Δημοκρατία, βρε παιδί μου, αλλά και το λιόμενό σου νομιμοποίησες και τις διακοπές σου κάνεις σαν άνθρωπος. Και τότε για πρώτη φορά αναρωτήθηκα για ποιον τελικά δουλεύει ο σοσιαλισμός. Φτάνουμε λοιπόν στη Θάσο, βολευτήκαμε, δεν λέω. Πάνω όμως που βολευτήκαμε, πιάνει μια φωτιά, μα τι φωτιά. Φλόγες να δουν τα μάτια σου και του χάρου μου δίγημα. Και όχι τίποτα άλλο δηλαδή. Στάχτη και πούλβερη, αλλά να. Βρήκαν και εκείνο το κατόλ, το σκατόλ, αυτό το μαραφέκι και τα κουνούπια μέσα στο αυτοκίνητο και μέσα για εμπρισμό, Αντωνάκης μου. Μάλιστα, μέσα για εμπρισμό. Όχι και εμπριστής ο Αντωνάκης μου, όχι και εμπριστής. Αφού τόση μια φλούγα έχω μέσα στην καρδιά που έχουν κάψει την Ελλάδα σαν λαμπάδα βιβλίκια, που έχουν κάψει την Ελλάδα σαν λαμπάδα βιβλίκια. Ήρθα για να σ' ανταμώσω κάτω στην ακρογιαλιά, μα το κύμα φέρνει πίσω και μπουκάλια πλαστικά. Μα το κύμα φέρνει πίσω και μπουκάλια πλαστικά. Στην Ιθάκη και στην Άνδρο, πέρα στην Κεφαλόνια, Μύκονος και Σαντορίνη γεμίσανε μ' αποβλήτα. Μύκονος και Σαντορίνη γεμίσανε μ' αποβλήτα. Η γάτα. Κωστή! Έλα, Κωστή! Τι θες σου, μωρέ! Πάει, αυτός πέθανε. Δεν λες για αυτόν. Α, λες για τον άλλον που μένει στην πολιτεία, Μα αυτός, μανάρι μου, μιλάει μόνο σε μένα. Τι λες, Κωστή μου? Εφιάλτες έχεις. Αυτός χρεοκόπησε πλέον. Τώρα γράφει και βιβλίο. Ποιο βιβλίο? Το ημερολόγιο ενός τυροκόμου. Ο παππούς, Παπακοσταντίνου, Αχ, καημένα Κωστή, έχεις χαζέψει. Ούτε 70 τις ονές δεν σε σώνουν. Έχασες την ψυχραιμία σου, αδελφίνε μου, έχασες την ψυχραιμία σου. Μπράβο, Κωστή. Μπράβο. Εγώ είμαι ο Κωνσταντίνος, ναι. Όχι Κώστας, Κωνσταντίνος. Ο ψηλός, μωρέ. Και το Κώστας. Εκεί κολλάς, ρε Κώστα. Χαϊδευτικό ήταν για τις εκλογές. Σε διέκοψα. Διάβαζες. Καλά κάνεις και διαβάζεις, Κωστή, την νυχτερινή, καλά κάνεις. Αλλά εγώ θέλω να τα ξεκαθαρίσουμε από τώρα. Λοιπόν, τέρμα και τελείωσε. Και απορώ πως δεν το κατάλαβες ακόμα. Το πρώτο βιολί το 65, Κωστή, τώρα κρατάει μπαγκέτα. Και σε πείσμα όλων και την ορχήστρα θα διευθύνει και τους φάλτσους θα βαράει. Τι?
Τότε γιατί σε πήρα? Όχι. Όχι, δεν σε πήρα να ξαναβγούμε μαζί. Γιατί τότε? Δώσε προσοχή και άκου. Έτσι σαν αστείο, είπαμε αντίο. Πήρες εσύ 10 κι εγώ πήρα 82. Σου είχα τόσο τάξει, μα δεν είσαι εντάξει. Για δεν σ' άρεσε να είσαι δεύτερος στην τάξη. Δεν θέλω να σε ξαναδώ, μανάρι μου, τα κάναμε σαλάτα. Πήρα μονάχα να σου πω πως τελικά τη σκίσαμε τη γάτα. Ίσως κατά βάθος να έκανα ένα λάθος, μα κι εσύ δεν έπρεπε να δείξεις τόσο πάθος. Είχε δίκιο ο Ράλης ότι υπερβάλλεις, έφυγες και πήρες το στελέχη κομμάλις. Δεν θέλω να σε ξαναδώ, μανάρι μου, τα κάναμε σαλάτα. Πήρα μονάχα να σου πω πως τελικά τη σκίσαμε τη γάτα. Μα δίχως ευλογία απ' την πολιτεία κανείς σ' αυτό το κόμμα δεν κρατάει αρχηγία. Ήμουνα καπάτσος, φέρθηκα σαν τσάτσος και μες στην ουδούλα πάλι το παίξα μονάτσος. Δεν θέλω να σε ξαναδώ, μανάρι μου, τα κάναμε σαλάτα. Πήρα μονάχα να σου πω πως τελικά τη σκίσαμε τη γάτα. Με τα κίτρινα. Βασικά υπηρετώ την αλήθεια και πάνω απ' όλα είμαι αδέλφετος. Πιστεύω μου, η πληροφόρηση δίχως φραγμούς. Ειδικό της μου, η αξιοποίηση της κοινωνικής είδησης. Αλλά αυτό που με καθορίζει είναι εκείνη, ρε παιδί μου, η άλλη αντίληψη. Αυτή η ζωντανή, σπαρταριστή, πορτοποιημένη και εγχρώμως διαστήσα ανθρώπινη ύπαρξη. Τέρμα πια στον άγνωστο και ανώνυμο νεκρό. Τέρμα πια στο σιωπηλό και ανώνυμο δολοφόνο. Πρέπει να βγει στην επιφάνεια αυτή η αφανής κοινωνική συνιστόσα. Να της δώσεις υπόσταση. Να γίνω πιο σαφής. Παπαχρόνης. Τι θα ήταν χωρίς εμένα, χωρίς τα πρωτοσέλιδα αυτά στυλά μου, χωρίς τα μεσαία σαλόνια μου, χωρίς τα ένθετα αφιερώματά μου. Ας είναι όμως που δεν μπορεί να πλουτίζει κανένας με τη στοιχεία του άλλου. Θέλετε άλλο παράδειγμα? Στέλιος Οικονομίδης. Δεν σας λέει τίποτα. Ενώ Κάιν του Καλαμακίου, πόσα αρμονικά έχει και πόσα μας θυμίζει, είναι αυτή η κοινωνική συνιστόσα που σας έλεγα. Όταν μου το φέραν το θέμα, κάπου δεν κόλλαγε. Και τότε, Κάιν λέω, αυτό είναι. Τα πάντα είναι θέμα marketing. Αλλά πίσω από τον εκδότη, ο άνθρωπος. Δεν τον άφησα παραπάνω από ένα μήνα στο χειρό του. Εκατοντάδες μου ότι φάγαν τη μισή τους άδεια προσμένοντας τη λύση. Τις προάλλες μου φέρνουν ρεπορτάζ. Διασμός μεταφώνου. Αλλά το πτώμα ήταν μπρούμητα. Το κοριτσάκι, λέω, θα πάει άκλαυτο. Πώς τα καταφέρνω και γυρνάω το πτώμα από την άλλη την πλευρά. Έτσι, για να φάρει το μουτράκι του τουλάχιστον. Το κλέψε όλη η Ελλάδα. Σκληρό επάγγελμα, το δίχως άλλο, τι τα θέλετε. Και για να μην σκληρύνει η καρδιά σου, πρέπει να έχεις ιδεολογία. Πίστη στην πληροφόρηση. Πληροφόρηση ίσο δημοκρατία. Τις προάλλες με παίρνουν τηλέφωνο. 3 νεκροί στην Εθνική Οδό μου λένε. Είναι ρελιώμα, του λέω. Αν δεν είναι ρελιώμα, μην μου τους φέρεις. Ή ληστεία στο Καματερό. Υπάρχει αυτό της μάρτυρας γυναίκα, το ρωτάω. Όχι, μου λέει, αλλά το θύμα έχει 2 κόρες, μανούλια. Μανούλια έφυγε, του λέω. Βγάλει φωτογραφία με μπικίνι, τετράστιλο και τα φράκα θα πέφτουν. Εντάξει, έχει και τις δυσκολίες στο επάγγελμα. Παράδειγμα του χάρη Γιονάκης. Τύπος φτιαγμένος από τα πριν. Φίρμα. Εδώ έχουμε άλλο ρόλο. Να δούμε δηλαδή, όντως ο άνθρωπος πήγε να κάνει την απόπειρα ή πήγε να το τυλίξει η τύψα με τον Εγκλιζέ. Και τι είναι Εγκλιζέ, αδελφέ μου? Σε έβγαλα κάτι φωτογραφίες. Μανούλη. Είναι να βοηθάει και ο πελάτης δηλαδή. Θα με ρωτήσετε όμως και καλά με το πολιτικό ρεπορτάζ πώς θα πας?
Όχι πως δεν τα πάω καλά, αλλά να, το αποφεύγω λιγουλάκι. Γιατί ρε παιδί μου, άντε τώρα να τον φτιάξει τον άλλο με άτα, μάπα, σούπα και να τον διεγγίζει με τα ισοζύγια πληρωμών. Στο κάτω-κάτω ρε παιδί μου, εφημερίδα αγοράζει ο άνθρωπος, όχι εγκυκλοπαίδεια. Ρίξε 3 κιλά μπούτι και έχεις καθαρίσει. Και αυτή η πολιτική μας δεν τραβάνε, αδελφέ μου, δεν τραβάνε. Να, ο Ρίγκα, απόφυτος του Actor Studio. Ρίχνει κάτι φυλάκια μάτσα μούτσα με την κυρία Νάνση να πούμε, έχει καθαρίσει. Ενώ εδώ πολύ συντηρητικός τόπος. Θα μου πείτε τώρα, καλά ρε, πολύ κοινικός, δεν μας το παίζεις. Ρε λιγούρια, ρε, δεν κοιτάτε τα χάλια σας. Που πάτε και μου αγοράζετε σοβαρά περιοδικά με τις γυμνές με τα βυζιά απ' έξω και να μου δείτε την κοσμική σκήνηση με το βίαχο και την κίνηση της αγοράς. Πολύ συντηρητική ρε μου το παίζετε. Πέστε μου, έχετε βάλει ποτέ φωτογραφία της φωτιάς έτσι, βαρδιά πλατιά και από κάτω, πανοραμική άποψη του πυρός. Να το πάρει ρε παιδί μου και ο άνθρωπος από την άλλη του την πλευρά το πράγμα. Από την αισθητική άποψη. Πολύ χάι μου το παίζετε και δεν θα τα πάμε καλά. Αλλά τέτοιοι που είστε στο 2% και στα 3.000 φύλλα θα μείνετε. Γιατί ρε παιδί μου, νεύρα ρε γαμώτο, δεν έχετε νεύρα. Πώς με πάρετε έτσι. Αλλά σας το λέω, αν συνεχίσετε έτσι στη γωνιά θα μείνετε. Γιατί άμα δεν είσαστε μάγκες, σας φάγανε ρε. Ξυπνάτε ρε κορόιδα, ξυπνάτε. Ο τύπος με τα κίτρινα την προτιμάει καλύτερα, την προτιμάει καλύτερα, μόνο στυλά ή δυστυλά. Ο τύπος με τα κίτρινα την προτιμάει καλύτερα, την προτιμάει καλύτερα, μόνο στυλά ή δυστυλά. Ο τύπος με τα κίτρινα γουστάρει μόνο τα γυμνά και τις σελίδες του γυρνάς σαν έγκλιζε μιας γκόμενας. Ο τύπος με τα κίτρινα σου δίνει πλούσιο θέαμα, σου δίνει πλούσιο θέαμα, με κάινε τζάμπα σίνεμα. Ο τύπος με τα κίτρινα σου δίνει πλούσιο θέαμα, σου δίνει πλούσιο θέαμα, με κάινε τζάμπα σίνεμα. Τα δυστυλά του αρέσουνε, τα τριστυλά καλύτερα, οι διάσμοι στα 8 στυλά και ο πολίτης στα ψηλά. Ο τύπος με τα κίτρινα την προτιμάει καλύτερα, την προτιμάει καλύτερα, μόνο στυλά ή δυστυλά. Καλησπέρα σας. Όπως δήλωσε ο Υπουργός Παιδείας στη Βουλή, κατά τη διάρκεια της πρόσφατης συζήτησης για το εκπαιδευτικό νομοσχέδιο, η αλλαγή έχει προχωρήσει σε όλους τους τομείς και τις βαθμίδες της εκπαίδευσης. Μεγάλη σημασία έχει δοθεί, είπε χαρακτηριστικά ο Υπουργός, στην αλλαγή περιεχομένου των διδακτικών βιβλίων και συγγραμμάτων. Καθυστέρηση, μας είπε, υπάρχει μόνο στα προγράμματα της προσχολικής και νηπιακής ηλικίας. Και χρέος της πολιτείας είναι να παρέμβει και στο περιεχόμενο των μύθων και των παραμυθιών, με αποτέλεσμα να υπάρξει αποτελεσματικότερη εξοικείωση των νηπίων με τους στόχους και την ιδεολογία της αλλαγής, μας είπε ο Υπουργός. Στη συνέχεια του δελτίου μας θα παρακολουθήσετε την διασκευή γνωστού παραμυθιού από ομάδα εργασίας του Υπουργείου. Ευχαριστώ.
κάτω από το τραπέζι. Μας έσωσε ο σκυλονέτης πάλι. Τι παραμυθά θα μου πεις σήμερα? Το παραμυθάκι που θα ακούσετε σήμερα είναι η σοσιαλοσκουφίτσα του 2000. Ασκείτε. Πράσινη κλωστή δεμένη, σε γρανάζια τυλιγμένη. Δώσ' της πέτσο να γυρίσει, νόμος πλαίσιο να αρχινήσει. Μια φορά και έναν καιρό, σε μια μικρή σοσιαλιστική χώρα, ζούσε ένα μικρό κοριτσάκι, σοσιαλιστικό. Και πώς αλλιώς το λέγανε αυτό το κοριτσάκι? Σοσιαλοσκουφίτσα το λέγανε. Η σοσιαλοσκουφίτσα λοιπόν έτρωγε όλο του το φαΐ, ήταν πολύ καλό παιδί. Και είπα, βλέπεις κοριτσάκι μου, η προφηνία και η υπακοή είναι απαραίτητες αρετές για ένα παιδάκι. Δηλαδή, παππού, θα μπορούσα να είμαι και εγώ η πράσινο-σκουφίτσα. Ασφαλώς και οπωσδήποτε, κόρη μου. Ασφαλώς και οπωσδήποτε. Που λες λοιπόν, αυτή η σοσιαλοσκουφίτσα είχε και μία γιαγιά. Και αυτή η γιαγιά έμενε σε μία περιοχή στην επαρχία, σε μια παραμεθόριο περιοχή. Τι είναι παραμεθόριο, παππού? Παραμεθόριος περιοχή είναι μια περιοχή που άμα τη ο εχθρός και της βγάλει το παρά θα γίνει μεθόριος. Κατάλαβες? Εκεί στην εποχή περιοχή αυτή, την παραμεθόριο, είχε πάει όταν ήταν νέα ακόμα πριν από πολλά χρόνια. Αλλά, κοριτσάκι μου, σε αυτόν τον κόσμο, τα πάντα τελειώνουνε κάποτε. Είχαν δοθεί κίνητρα εκείνη την εποχή, ξέχασα να σου πω, είχαν δοθεί κίνητρα για τις γριούλες, τις γιαγιάδες, τους παππούλιδες, όλους. Αλλά, όπως όλα τελειώνουν λοιπόν σε αυτόν τον κόσμο, τα κίνητρα κάνεψαν. Κοίτα, είχαν δοθεί κίνητρα για αυτό το πράγμα που λέμε αποκέντρωση. Το κατάλαβα? Αποδέντρωση, τι είναι αυτό? Όχι αποδέντρωση, παιδί μου, αποδέντρωση είναι γεγονός τελεσμένο πλέον. Αποκέντρωση λέμε, το κατάλαβες? Αποκέντρωση. Αποκέντρωση για να σου δώσω να καταλάβεις τι είναι, έτσι. Αποκέντρωση λοιπόν είναι όταν το κέντρο, αυτό το πράγμα που είναι μέσα στην περιφέρεια, που κάτσε εδώ, κάτσε να μάθεις. Αυτό το πράγμα λοιπόν που είναι μέσα στην περιφέρεια, το κέντρο, καμιά φορά μεγαλώνει. Σήμερα δηλαδή έτσι γίνεται, μεγαλώνει το κέντρο και πάει στην περιφέρεια. Και όλη η περιφέρεια γίνεται κέντρο και πήξαμε όλοι, πήξαμε. Επειδή λοιπόν τα πάντα τελειώνουν σε αυτόν τον κόσμο, τα κίνητρα σώθηκαν, τα όρια στένεψαν, μπήκαν τα όρια και η γιαγιά έμεινε αποκλεισμένη εκεί στην επαρχία. Στην επαρχία έμεινε χρόνια τώρα. Αχ, δεν μπορώ άλλο να τη σκέφτω. Μην κλαις, Καλά, δεν κλαίω. Επειδή όμως το κοριτσάκι μας και σεβότανε τη γιαγιά του, της έγραφε πολλές φορές και της έστειλε γράμματα. Έτσι με τα κλειδονάκια της τα πέταγε, της πήγαινε πες καράκι, κλειδονάκι και πάει τα γράμματα, και της πήγαινε όλες τη γιαγιά της και της έστειλε γράμματα. Και όποτε μπορούσε, πήγαινε και καμιά φορά να τη δει. Ξέχασα να σου πω, πως το κοριτσάκι μας είχε και πάρα πολλά ενδιαφέροντα. Πάνω απ' όλα όμως, πολλά. Πολλά. Πάνω απ' όλα όμως της άρεσε να μαστορεύει. Και μαστόρευε. Δηλαδή, παππού, σαν και εμένα, κοίτα εδώ τι έφερα. Τι είναι αυτό? Να, κοίτα. Λιάβω παιδί. Και αυτό? Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Κράζω παιδί. Σαν και εσένα. Ασφαλώς και οπωσδήποτε σαν και εσένα. Και να μην ξεχνάς, κόρη μου, πως δεν υπάρχουν πλέον γυναίκα και αντρικά επαγγέλματα. Όλα είναι ίδια τώρα, όλα αχταρμάτα, καλά είναι αχταρμάτα, ξεσκίσαν όλα τα επαγγέλματα. Πού είχαμε μείνει λοιπόν? Είχαμε μείνει στο ότι ξεσκίσαν τα επαγγέλματα, κάνα αχταρμάτα. Λοιπόν, μια φορά που λες το κοριτσάκι μας, η σοσιαλοσκουφίτσα,
Αποφάσισε να πάει να δει και η κάτω. Πάμε εκεί πάνω. Σηκώνετε λοιπόν το πρωί, δίνετε, χτενίζετε. Πλέτε τα οντάκια του έτσι καλά. Πλέτε τα οντάκια του καλά. Φοράει και τα ρουγαλάκια του τα ωραία. Καβαλάει και το παπάκι του. Και δρόμο παίρνει, δρόμο αφήνει. Δρόμο παίρνει, δρόμο αφήνει. Ξεμάκρυνε για τα καλά από το σπίτι του. Δρόμο παίρνει, δρόμο αφήνει. Παίρνει, δρόμο αφήνει. Κοιμάται. Ας σου πω τώρα ένα ποιηματάκι. Η γιαγιά μου επαρχία. Τι χαρούμενη που είμαι που πηγαίνω στη γιαγιά, της πηγαίνω κουλουράκια και βιβλία ζουμερά. Της πηγαίνω λίγο Μάρξ, της πηγαίνω Σεν-Σιμών και Φουριέ μαζί με πλήθος παροχών και προσφορών. Και επειδή ήρθε ο χρόνος να χαρεί και η γιαγιά, Κάθε πάλι δεν κοιμάμαι, δεν πεις, με κοιμάμαι εγώ. Κοιτάζω να κάνω λες καλά. Και επειδή ο κάθε πόνος, λοιπόν. Και επειδή τέρμα πια ο κάθε πόνος. Ναι, τέρμα πια ο κάθε πόνος, η μιζέρια η δεξιά. Και επειδή η σωτηρία δεν είναι υπόθεση δοτή, πρέπει και η γιαγιά να έχει ολική με συμμετοχή. Δηλαδή με λίγα λόγια να μου δώσει κάποια πιστοποιητικά, καμιά 12 αιτήσεις και σωρούς από χαρτιά. Μπράβο. Έτσι δεν είναι. Ασφαλώς και οπωσδήποτε έτσι είναι. Ασφαλώς και οπωσδήποτε. Πάντως, εγώ το είπα στη γιαγιά. Λέω, γιαγιά, φρόντισε τα χαρτιά σου. Κράτα τα ενημερωμένα. Μην είσαι παθητικό άτομο, γιαγιά. Άμα έρθει ο σοσιαλισμός, πώς θα του αποδείξω ότι είσαι 30 χρόνια αγρότησα. Τίποτα, γιαγιά. Σήκωνε τα μάτια στον ουρανό εκεί ψηλά και μου έλεγε «Έχει ο Θεός, κόρη μου, έχει ο Θεός». Για το κοριτσάκι μας, λοιπόν, λυπημένο, γιατί καταλάβαινε τις δυσκολίες του σοσιαλισμού της γιαγιάς. Περπατούσε σκεφτικό και προβληματισμένο μέσα στον δρόμο του και με το παπί του που είχαμε πει. Δεν παπί είχε πάει. Δεν το είπαμε, παιδί μου, δεν το είπαμε παπί είχε πάει. Να, ένα παπάκι τόσο. Ζωντανό. Ζωντανό, δηλαδή, δείχνει να μεράδες ήταν αυτό. Ζωντανό. Μα όμως εκεί που πήγαινε δεν το κατάλαβε καλά πως έφτασε σε ένα δάσος μέσα. Σε ένα δάσος. Όμως εκεί κοντά παραμόνευε ένα φάντασμα. Αυτό δεν ήταν τα συνηθισμένα φαντάσματα αυτά, τα φαντάσματα που λένε στα παραμύθια, τα άλλα τα αντιδραστικά. Αυτό ήταν ένα φάντασμα, το φάντασμα της δεξιάς. Πετάγεται λοιπόν το φάντασμα μπροστά της έτσι μπροστά της και της λέει «Σόσιαλες κουφίτσα! Είσαι πολύ μικρή ακόμα, εμένα όμως δεν με νοιάζει τι φοράς, πώς είσαι και πώς σε λένε. Έλα στα βήματά μου και θα δεις, και στήψε με μονάχα και τότε θα δεις πως η δεξιά δεν ξεχνά. Δεν ξεχνάει η δεξιά ποτέ. Θα αναστηθώ εγώ κάποτε. Και τότε θα δεις πλούτη, δόξα, έρωτες, αυτοκίνητα χωρίς δασμούς, όλα δικά σου θα είναι. Όμως το κοριτσάκι μας δεν ξεπλανεύτηκε καθόλου. Έβγαλε αμέσως από το καλαθάκι του 4 λουλουδάκια. Και είναι τα 4 λουλουδάκια τα ωραία που συμπολίζουν την τετραετία, ξέρετε. Τα έτσι τα λουλουδάκια μου μυρίζουν κιόλας, Και έβγαλε και το προσεκτάρι του Αγίου Σίμωνα, του
τους έτσι μάτι δηλαδή, μεγάλη χάρη του Παναγία μου, μεγάλη χάρη του. Και άρχισε να διαβάσει και να διαβάσει και να διαβάσει και ολοδιάβασε και ολοδιάβασε. Όταν ξημέρωσε και η δεξιά έφευγε. Και έφυγε, εξαφανίστηκε. Θα έφευγε δηλαδή έτσι κι αλλιώς, αλλά επειδή ξημέρωσε κιόλας έφυγε. Και τότε εσείς οι άλλες τους ήσαν. Ήσυχη πια. Συνέχισε το δρόμο της για τη γιαγιά της. Δρόμο παίρνει, δρόμο αφήνει, δρόμο παίρνει, δρόμο αφήνει. Φτάνει καμιά φορά. Έτσι την ακούς, δεν είναι ακόρτης. Φτάνει λοιπόν καμιά φορά. Φτάνει λοιπόν καμιά φορά και το σπιτάκι της. Μα τι να δει. Στη φορά μου τι να δει. Στη φορά μου. Ο κήπος ήτανε έτσι. Έτσι ήτανε ρημαγωμένος ο κήπος. Η πόρτα σπάσπραλη και μισάνοιχτη. Και η γιαγιά πουθενά, εγώ γιαγιά ή και η γιαγιά μου. Πού είναι η γιαγιά. Πουθενά η γιαγιά. Εγώ ξέρω που είχε πάει η γιαγιά. Πώς ξέρεις ότι πήγε πάει άλλο Αφού ξέρω, σου λέω, στα καπί είχε πάει η γιαγιά. Μπορεί να έχει πάει και στα καπί. Στα καπί είχε πάει. Και λοιπόν, κι αυτοί ζήσανε καλύτερα και εμείς καλά. Καλά, κατάλαβες. Ναι. Τι ρόλο παίζουμε σε αυτό το παραμύθι. Είμαι ή δεν είμαι η ηρωίδα. Τέλος πάντων, είμαι ή δεν είμαι ο σοσιαλισμός. Και έπειτα, τον κακό τον λίγο, γιατί δεν τον είδα καθόλου, πού ήτανε. Τόσα χρόνια που παίζω μέσα σε αυτό το παραμύθι, κινδυνεύω από τον κακό τον λίγο. Δηλαδή, παππού άρχισε μια υπουργική απόφαση και μας κάνει το παραμύθι άνω κάτω, σαλάτα μας το κάνει. Και καλά, ο Λύκος ήταν κακός άσπρος. Ο Ξυλοκόπος ήταν καλός άνθρωπος. Γιατί, τι τους έφτιαξε αυτός. Ασφαλώς και οπωσδήποτε καλός ήταν ο Ξυλοκόπος. Αλλά κόρη μου, ο σοσιαλισμός χρειάζεται θυσίες, πολλές θυσίες. Τι νόμιζε. Λες, έτσι λες. Θα το γράψω μόνη. Πώς είναι τόσο σοσιαλιστικό. Μόνη. Άκου Θεέ μου. Πολύ μόνη. Η αλλαγή στα σχολή αμάς με νέο οπτική τα κλικ. Αμάς καλό ξυλές λύκους και μαγισσές μακάκους στο δάσος να βάγισες. Τους μύθους ήρθες κι αλλιώς μου τους λες. Στα καπί τη γιαγιούλα την έσταυλες. Βαθιά την τομή πήγες και έκανες. Τον καλό Ξυλοκόπο τον ξεκάνες. Για άλλη τώρα εποχή ξεκινά. Κι εγώ στην αφίσα μόνη έμεινα. Κι εγώ στην αφίσα μόνη έμεινα. Τρεις και ο... Φίλοι και σύντροφοι, συντρόφισσες, φίλοι του κόμματος, σε αυτή τη μεγαλειώδη συγκέντρωση, γεια σας και χαρά σας. Ήτανε να παίζει τη φυσαρμόνικα ένας ρηγάς, αλλά θυμάστε στην προεκλογική του συντάγματος, είχα πει τότε, ναι, στον ελεύθερο έρωτα και ο ρηγάς πήγε στη Σαντορίνη και δεν έχει γυρίσει ακόμα. Και έρχομαι κι εγώ εδώ πέρα να κάνω πολιτική ομιλία σε φεστιβάλ. Πάω στο γραφείο του κόμματος, τι είναι εδώ. 3 παλέμαχους αγωνιστές με μια ντουντούκα. Πού είναι η βάση, βρε παιδιά, στις παραλίες μου λέει. Σύντροφοι ρηγάδες και ρηγίτσες, είπαμε να ελοποιήσετε τη γραμμή του κόμματος, αλλά όχι με αυτόν τον τρόπο. Εν πάση περιπτώσει, έχουμε ένα άλλο καθήκον εδώ πέρα. Ήρθαμε για να στυλιτεύσουμε, ήρθαμε για να καταγγείλουμε, ήρθαμε για να απλώσουμε μια φωνή διαμαρτυρίας σε όλη την Ελλάδα, πολίτες του Χολαργού, πολίτες της Αθήνας, πολίτες της Ελλάδας, του κουκουέ εσωτερικού, στέλνει θερμό χαιρετισμό παντού, σε όλους τους τίμιους εργαζόμενους αυτής της χώρας. Από τις παραμεθόριες περιοχές που είδαμε προηγουμένως, μέχρι το κέντρο, μέχρι τα Εξάρχεια, παντού.
Απλώνουμε το χέρι. Τιμούμε τους πάντες. Τιμούμε τον απλό τυροκόμο, τον απλό τσέλιγκα, τους υδραυλικούς, τους πάντες, τους διανοούμενους, όλους τους τιμούμε. Και μια που ανέφερα και είπα για τους τυροκόμους και τους τσέλιγγες, θα ήθελα να πω ένα μικρό παράδειγμα. Θα ήθελα να εξηγήσω τη γραμμή μας με πιο απλούς τρόπους, να την καταλάβουν και όσοι δεν καταλαβαίνουν. Και εν πάση περιπτώσει ελπίζω κάτι να καταλάβει και ο Ανδρέας Παντρέου, που ελπίζω αυτή τη στιγμή να μας ακούει. Λοιπόν, φίλε Ανδρέα, έχουμε την αλλαγή. Έχουμε την αλλαγή. Και σε ρωτώ, για σένα η αλλαγή είναι ένα κατσικάκι. Ας πούμε ότι είναι ένα κατσικάκι. Σύμφωνη, Ανδρέα, την αλλαγή την έκανες κατσικάκι. Ας δούμε τώρα αυτό το κατσικάκι τι απαιτήσεις έχει. Ο σύντροφος ο Χαρίλαος, καταρχάς το κατσικάκι δεν του αρέσει γιατί προτιμάει τις κατσίκες Αφγανιστάν. Πάρτε αυτό. Άστε τον Χαρίλαο. Έρχεται ο Μητσοτάκης, τον οποίο τον τιμούμε παρόλο που διαφωνούμε, αλλά τον τιμούμε και δεν θέλω να ακούσω ου. Δεν θέλω να ακούσω ου. Και μας λέει, αφήστε τα κατσικάκια, τίποτα. Δώστε μερθεντές στο λαό. Με μερθεντές θα μας κόστα ο λαός, δεν πρόκειται να φάει. Ενώ με το κατσικάκι θα στραφεί το χώνικο κυριό, θα φάει και η γιαγιά, θα πλέξει και καλτσάκια για τον γονάκι. Και πάση περιπτώσει πρέπει να καταλάβουμε ότι ο σοσιαλισμός θα στηριχτεί σε δικά μας μέσα. Και για μας αυτό το κατσικάκι είναι η ιδέα. Ο σύντροφος Ανδρέας παίρνει το κατσικάκι και το βάζει σε μια κορυφή. Του λέει κάτσε εκεί. Όμως Ανδρέα το κατσικάκι είναι, θα πηδήξει. Θα πάει δεξιά, θα πάει αριστερά. Το κατσικάκι δεν χωράει, δεν μπορεί να πάρει ένα καπίστη στο κατσικάκι. Το κατσικάκι είναι κάτι ελεύθερο. Το κουκουέ εσωτερικό είναι υπέρ της ελεύθερης βασικής. Στα πάντα. Αφήστε το κατσικάκι ελεύθερο. Και στο τέλος, το έχουμε πει κι άλλες φορές. Αυτό το κατσικάκι που είναι ένα σύμβολο, θα το πάρουν οι εργάτες και οι ρίγησες μαζί με την αυγή παραμάσκοντα και το κατσικάκι από πλάι και θα πάνε πόρτα-πόρτα την Κυριακή στο σπίτι της γιαγιάς, της γριάς της αγωνίστριας και με τρεμάμενο χέρι θα χτυπήσουνε τακ-τακ. Ποιος είναι, θα ακουστεί η φωνή από μέσα. Το κατσικάκι, συγγνώμη. Το κουκουέ εσωτερικού, γιαγιά. Το κουκουέ εσωτερικού. Φίλοι και σύντροφοι, ρίγησες και εργάτες, αφήστε τις παραλίες, ελάτε, πού με πάτε, τώρα που βρήκα μικρόφωνο θα σας ακολουθήσω. αμαρτωλός, πάλι εδώ, ουχή, όμως δεν μπορεί το σούτο να έχω πλανηθεί. Σκάσε και όδευε λαέ μου. Κρατήσε κλιπερώσει ο προφήτη, υπέρου ότι πρόκειται για αποκοίημα της νοσηράς μου φαντασίας και φτέλνω αυτοτιμωρηθεί ο δόλιος. Εις ποιον χρονοτούλα που είναι κλωβίστης, λάλησον πρόσμε. Του κύριε Φιλαδίου, φυλακή στο στόματί μου, όμως νομίζω γνώριμος ο τόπος τούτος. Όσοι αυτοί οι αμόνοφοι φέρουν ακόμα φρέσκα τα σημάδια των βελμάτων μας, κι αν δεν με απατάει η μνήμη μου, το έχουμε διαβεί ξανά αυτό το μέρος. Νομίζω πως αντί να προχωρούμε προς τα μπρος, πισωδρομούμε πάρα αυτά. Ουδόλος. Κάσαμε τον τρίτο δρόμο.
Δημόπουλος, κύριε παρακαλώ. Ο σκηνοθέτης μας να έρθει για να αυτοκτονήσει. Έλα. Έλα. Είναι σεμνός αυτό. Ευχαριστούμε πολύ. Στη συνέχεια και χωρίς να φύγετε από τις θέσεις σας, το συγκρότημα Los Manos. Λίγη μουσική μέχρι να ετοιμαστεί το συγκρότημα. Το μικρόφωνο της φορής είναι... Que aquí donde el sol calienta, que usted ya está acostumbrado a andar dando duritas y ningún daño le hará estar donde la papa quieta, y ningún daño le hará estar donde la papa quieta. Y usted no es la ni chicha ni limona, se la pasa manoseando carambas a su dignidad. Y usted no es la ni chicha ni limona, se la pasa manoseando carambas a su dignidad. Si queremos más que toca, dinero hay que trabajar, y tendremos pa' todito, abrigo pa' mi amistad. Y si usted no está de acuerdo, es cuestión de usted nomás. Y si usted no está de acuerdo, es cuestión de usted nomás. Y usted no es nada, ni chicha ni limona, se la pasa manoseando carambas a su dignidad. Y usted no es nada, ni chicha ni limona, se la pasa manoseando carambas a su dignidad. La fiesta ya ha comenzado y la cosa está que ande. Usted que es el an, se querrá regar de baile. Total a los olfatillos no hay olar que se escape. Total a los olfatillos no hay olar que se escape. Y usted no es nada, ni chicha ni limona, se la pasa manoseando carambas a su dignidad. Y usted no es nada, ni chicha ni limona, se la pasa manoseando carambas a su dignidad. Ya déjese de patilla, venga a remediar su mal, que aquí debajito el poncho no tengo ningún puñal. Las pistolas y la lengua y todito lo demás. Las pistolas y la lengua y todito lo demás. Adentro, compañero. Usted no es nada, ni chicha ni limona, se la pasa manoseando carambas a su dignidad. Y usted no es nada, ni chicha ni limona, se la pasa manoseando carambas a su dignidad.
παίξαμε λεγόταν «Μη τσίτσα νι λιμονά». Τσίτσα είναι ένα ποτό προκολομβιανό, το πίναν οι Ινδιάνοι στη Χιλή και σε διάφορα άλλα τέτοια μέρη, εξωτικά. Λοιπόν, το τραγούδι λέει ούτε τσίτσα ούτε λεμονάδα και μιλάει για έναν άνθρωπο που δεν ήξερε προς τα που να πάει, δεν ήταν πότε ούτε από εδώ ούτε από εκεί, ξέρω εγώ, είχε χάσει το δρόμο του. Το επόμενο τραγούδι είναι ένα τραγούδι για το πώς κοιμούνται τα παιδιά στην Κώστα Ρίκα. Λέγεται «Duerme negrito», κοιμήσου νεγράκι. Να δείτε πώς κοιμούνται αυτά τα παιδιά και γίνονται νευρικά στο τέλος. Trabajando duramente, trabajando sí, trabajando por paga, trabajando sí, trabajando con el cielo, trabajando sí, trabajando con el mundo, trabajando sí, trabajando sí, trabajando sí, trabajando sí. Κάτε πως κοιμούνται εκεί. Τώρα φεύγουμε από την Κώστα Ρίκα και πηγαίνουμε προς τα κάτω, στο νότο, στην Αργεντινή. Σας παίξουμε μία σάμπα από την Αργεντινή. Δεν είναι από αυτές τις σάμπες που ξέρετε. Η Αργεντινή σάμπα είναι κάτι σαν βάλς περίπου. Δεν είναι βραζιλιάνικη. Ναι, έτσι ας πω. Την βραζιλιάνικη. Primera. Cantan los changos su vidalita sandía genιά. Por ti cantan los changos su vidalita sandía genιά. Debajo del agua de la represa
Endulzas con tu canto todas las sierras Sandia Genιά. Endulzas con tu canto todas las sierras Sandia Genιά. Otros lo han jalado, la rosa de la ciudad. Esta zambita linda como tus ojos Sandia Genιά. Esta zambita linda como tus ojos Sandia Genιά. Sandia Genιά, morena linda, por ti cantan los changos su vidalita Sandia Genιά. Por ti cantan los changos su vidalita Sandia Genιά. Te va a cantar en agua en la represa, todas las sierras Sandia Genιά. Endulzas con tu canto todas las sierras Sandia Genιά. Otros lo han jalado, la rosa de la ciudad. Esta zambita linda como tus ojos Sandia Genιά. Esta zambita linda como tus ojos Sandia Genιά. Αυτά είναι τραγούδια στην περιοχή του Κουμάν και είναι τραγούδια κάτι πολύ ανάλογα με τα δικά μας ρεμπέτικα μαζί με τα τάγκος, τα αργεντίνικα. Είναι τραγούδια πολύ αντρικά, έτσι ξέρω εγώ εμείς. Και φεύγουμε από εκεί και πηγαίνουμε βόρεια της Λατινικής Αμερικής, ακριβώς πριν από τα σύνορα. Στον Μπακάλικο Κυριακάνο. Λοιπόν, εκεί πέρα, στο Μεξικό, είναι ένα τραγούδι που το λένε La Llorona, αυτή που κλαίει. Είναι μια ιστορία, έγινε φάντασμα, την είδε κάποιος και μην ξέροντας ότι είναι φάντασμα, την αγάπησε. Αυτό το τραγούδι το τραγουδάνε στους γάμους, είναι γαμήλιο τραγούδι στο Μεξικό. Να δείτε βίτσιο οι Μεξικάνοι.
Llorona, llorona, llévame al río. Tápame con tu rebozo y llorona porque me muero de frío. Tápame con tu rebozo y llorona porque me muero de frío. Ay, que no tengo duelo ni llorona porque no me ven llorar. Y que no tengo duelo, llorona,